Σας παρουσιάζουμε την πιο δημοφιλή σε πωλήσεις ηλιακή κάμερά μας, SunVision, με συνδεσιμότητα 4G SIM. Τοποθετήστε την κάρτα SIM στην κάμερα. Στη συνέχεια, πατήστε το κουμπί επαναφοράς με τη βοήθεια ενός στυλό ή άλλου λεπτού αντικειμένου. Κρατήστε πατημένο το κουμπί μέχρι να ακούσετε ένα ηχητικό σήμα. Μετά την επιτυχή επαναφορά, περιμένετε μερικά δευτερόλεπτα ώστε να βαθμονομηθεί η κάμερα. Ανοίξτε την εφαρμογή στο κινητό σας τηλέφωνο. Πατήστε SIM και στη συνέχεια σαρώστε τον κωδικό QR που είναι κολλημένο στο σώμα της κάμερας. Έτοιμο! Τώρα μπορείτε να χρησιμοποιείτε την κάμερα. Η ηλιακή κάμερα SunVision είναι η σωστή επιλογή για μέρη χωρίς ηλεκτρική τροφοδοσία.